Καλησπέρα σας, εκπομπή Πολίτης ο Πλήτης, εδώ Μιχάλη Χατζηγιάννη, καθημερινά από τους δέκτες του Ραδιοτάλλος. Το απόψινό θέμα της εκπομπής μας είναι το Ίδρυμα Τσάτσου. Ναι, είναι μια συνέχεια, μάλλον είναι μια αφορμή από εκπομπή που είχαμε κάνει με την κυρία Γεωργία Βαγενά, υποψήφια βουλευτής της Ελλήνων Συνέλευσης Αχαΐας, με θέμα τότε τα Ιδρύματα. Τώρα, σήμερα, μαζί της θα συζητήσουμε για ένα συγκεκριμένο ίδρυμα και μάλιστα θέλω να καλησπέρισω σε αυτό το σημείο την κυρία Βαγενά. Καλησπέρα σας κυρία Βαγενά. Γεια και χαρά κύριε Χατζηγιάννη, τιμή μου που με ξανακαλέσατε. Ναι, ανοίξαμε το φάκελο Ιδρύματα και τον ερευνώ συστηματικά το τελευταίο διάστημα και θα συνεχίσω να το ερευνώ γιατί τα Ιδρύματα είναι αυτά που απομυζούν τον πλούτο μας και μάλιστα τον κληρονομικό μας πλούτο χωρίς να αποδίδουν τίποτα. Όλα γύρω μας είναι ιδρύματα και πρέπει να δούμε τι φταίει και δεν μπορεί να ορθοποδήσει ποτέ αυτό το κράτος με τις τεράστιες διαρροές που έχουν στήσει προκειμένου να απομυζούν τον πλούτο μας. Μάλιστα. Λοιπόν, ουσιαστικά σήμερα θα μιλήσουμε για το Ίδρυμα Τσάτσου, το οποίο με τα στοιχεία που μου έχετε στείλει κυρία Βαγενά, βλέπω ότι περνάνε αρκετά χρήματα από τα ταμεία του, αλλά θεωρώ ότι καλύτερα είναι να ξεκινήσετε εσείς να μας λέτε τα στοιχεία που έχετε και ουσιαστικά περιμένω και ανυπόμονα, θεωρώ οι τηλεθεατές, να δούνε τι ακριβώς θα τους δείξουμε σήμερα. Ναι, κύριε Χατζηγιάννη, σήμερα θα ασχοληθούμε με το Ίδρυμα Θεμιστοκλή και Δημητρίου Τσάτσου, το οποίο είναι και Κέντρο Ευρωπαϊκού Συνταγματικού Δικαίου. Έτσι ακριβώς ιδρύθηκε το συγκεκριμένο Ίδρυμα. Το 1995, με το Προεδρικό Διάταγμα με αριθμό φύλου 614 το 1995 και το οποίο τροποποιήθηκε πρόσφατα το 2019 με το Προεδρικό Διάταγμα 183 του 2019. Αυτό το Ίδρυμα θεωρείται πολύ σημαντικό από ό,τι θα δούμε και για το κράτος, έχει στηθεί με τις προϋποθέσεις του Ιδρύματος, όπως προβλέπει ο νόμος του 2013 των Ιδρυμάτων και μάλιστα των κοινοφελών Ιδρυμάτων, γιατί πρόκειται για σύσταση κοινοφελούς Ιδρύματος, που σημαίνει ότι ο σκοπός του είναι να συνεισφέρει κοινοφελώς στην ελληνική κοινωνία και πολιτεία. Θέλω όμως να δούμε καταρχήν ποια είναι η οικογένεια Τσάτσου. Ποια είναι η οικογένεια Τσάτσου, γιατί πρόκειται για μια οικογένεια που παράγει πολιτικούς από παλιά μέχρι σήμερα, μέχρι που φτάσαμε να έχουμε αυτό το Ίδρυμα Θεμιστοκλή και Δημήτρη Τσάτσου, το οποίο αναγάγεται σε Κέντρο Ευρωπαϊκού Συνταγματικού Δικαίου και χρησιμοποιεί χρήματα και από τον κρατικό προϋπολογισμό αλλά και από ευρωπαϊκά και διεθνή προγράμματα από την Παγκόσμια Τράπεζα θα δούμε προκειμένου να εκτελέσει το σκοπό του που θα τον δούμε παρακάτω. Να δούμε όμως τι είναι η οικογένεια Τσάτσου και κατά πόσον είναι σημαντική
για την Ελλάδα, τι είδους πολιτική ήταν αυτή που υποτίθεται ότι είναι σημαντικό το έργο τους και πρέπει να συνεχιστεί μέσω ιδρυμάτων. Και θα ήθελα τώρα να πάμε καταρχήν για να γνωρίσουμε την οικογένεια Τσάτσου στη Wikipedia. Στη Wikipedia που έχει κάποιες πληροφορίες. Πάμε στο Λίμα λοιπόν, οικογένεια Τσάτσου, να δούμε τι λέει η Wikipedia. Το αρχικό λέει επίθετο ήταν Τζέτζιος και τα μέλη της εντοπίζονται στις αρχές του 18ου αιώνα στη Θεσπρωτεία για να μετακινηθούν τελικώς στην Ευρυτανία. Από το 19ο αιώνα εγκαταστάθηκαν στην Αθήνα, αναδεικνύοντας σημαντικές προσωπικότητες που διέπρεξαν στην πολιτική, στα νομικά, στη βιομηχανία και γενικότερα στον κοινωνικό βίο. Έχουμε τον Κωνσταντίνο Τσάτσο, μέλος της Ακαδημίας Αθηνών, υπουργό και πρόεδρο της Δημοκρατίας, όπως θυμάστε. Μάλιστα, ο Κωνσταντίνος Τσάτσος είναι αυτός που πήρε και βραβείο Γκούντενχοφ Καλλέργη, κύριε Χατζηγιάννη. Γνωρίζετε ποιος είναι ο Γκούντενχοφ Καλλέργη, έτσι. Είναι αυτός που το εφαρμόζουν τώρα το πρόγραμμά του για την Πανευρώπη, όπου μετακινούν πληθυσμούς προκειμένου να λιώσουν το προφίλ των ανθρώπων που κατοικούν στην Ευρώπη, έτσι, φέρνοντας όλους τους immigrants, όλους τους τις φυλές από την Ασία για να τους ανακατέψουν, να φτιάξουν μια ευρασιατική νέα φυλή. Αυτό το βραβείο είχε πάρει ο κύριος Κωνσταντίνος Τσάτσος, που ήταν και πρόεδρος Δημοκρατίας. Το Θεμιστοκλή Τσάτσο, για τον οποίο ιδρύθηκε και το Ίδρυμα, νομικό και υπουργό. Το Δημήτρη Τσάτσο, που επίσης περιλαμβάνει το όνομά του στο Ίδρυμα που θα εξετάσουμε σήμερα, ο οποίος συνταγματολόγος και βουλευτής ήταν. Τον Αλέξανδρο Τσάτσο, ο οποίος ήταν βιομήχανος, του ΣΕΒ και άλλα. Να δούμε λίγο τα μέλη της οικογένειας, πώς ξεκινάει δηλαδή αυτή η οικογένεια το ιστορικό της στην Ελλάδα. Ο Ιωάννης Τσάτσος ή Τζιέτζος, Τζιέτζους τους λέγανε, Τζιέτζους, ήταν γραμματικός του Αλή Πασά, προγονός τους. Δηλαδή Τσάτσος του Αλή Πασά, του Οθωμανού, που είχε κατακτήσει για πόσους αιώνες η Οθωμανή τη χώρα μας. Ο Νίκος Τσάτσος είναι γιος του Ιωάννη. Ο Κωνσταντίνος Τσάτσος, γραμματικός του Αλή Πασά, έμπορος πληρεξούσιος Ευρυτανίας, σύζυγος Κυριακούλας Θεού και γιος του Ιωάννη. Πάλι δηλαδή έχουμε να κάνουμε με Τσάτσους του Πασά, του Αλή Πασά των Οθωμανών, οι οποίοι λέγονταν, όπως είπαμε, Τζιέτζι και όχι Τσάτσι, αλλά ως Τσάτσι που ήταν, πήρανε και αυτό το επώνυμο. Ο Κωνσταντίνος Τσάτσος, είπαμε, έμπορος. Ο Γεώργιος Τσάτσος, έμπορος, πρόεδρος της Οργάνωσης Παραγγελιοδόχων Ελλάδας, σύζυγος της Αλεξάνδρας Μάγκου και γιος του Ιωάννη. Ο Αλέξανδρος Τσάτσος, βιομήχανος. Βλέπουμε ότι η οικογένεια έχει καταλάβει τα πράγματα στην Ελλάδα από πολύ παλιά, και τα οικονομικά και τα αναπτυξιακά, όπως έχουμε να κάνουμε εργοστάσια, όπως βλέπουμε. Ο Ανδρέας Τσάτσος, πάλι βιομήχανος. Ο Κωνσταντίνος Γάμα Τσάτσος, αντινάβαρχος, αρχηγός του ΓΕΝ και γιος του Γεωργίου. Ο Αλέξανδρος Τσάτσος, επιχειρηματίας, ιδιοκτήτης εταιρείας εξοπλιστικών και γιος του Κωνσταντίνου. Ο Δημήτριος Τσάτσος, δικηγόρος, βουλευτής, και είχε και δύο γάμους τέλος πάντων. Ο Κωνσταντίνος Τσάτσος, καθηγητής νομικής σχολής Αθηνών, μέλος της Ακαδημίας Αθηνών, βουλευτής και υπουργός και πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο γνωστός. Η Δέσποινα Τσάτσου, συγγραφέα, σύζυγος του Κωνσταντίνου Μιλωνάτ και κόρη του Κωνσταντίνου. Η Ελένη Μιλωνά, ο Παύλος Μιλωνάς, η Ντόρα Τσάτσου, χορογράφος,
ο Γιώργος Σημεωνίδης, μουσικός και γιος της Ντόρας, Κωνσταντίνος Σημεωνίδης, οικονομολόγος και γιος της Ντόρας, ο Θεμιστοκλής Τσάτσος, νομικός βουλευτής, υπουργός και γιος του Δημητρίου, η Αλεξία Τσάτσου, δικηγόρος και κόρη του Δημήτρη, και η Άννα Τσάτσου, δικηγόρος, αντιπεριφερειάρχης κεντρικού τομέα Αθηνών, το 2010, σύζυγος του Γεωργίου Παπαδημητρίου και κόρη του Δημήτρη. Λοιπόν, βλέπουμε μια οικογένεια που προέρχεται κατευθείαν από τους συνεργάτες των Οθωμανών, θα έλεγα, και υπαλλήλους των Οθωμανών, να έχουν καταλάβει τις πολιτικές θέσεις, τις νομικές θέσεις στο κράτος μας. Αυτή λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο το Δημήτριο Ιωάννη Τσάτσο, ο οποίος, για τον οποίο έγινε το Ίδρυμα. Ένας εκ των οποίων έγινε το Ίδρυμα είναι το Δημήτρη, ο Δημήτρης Τσάτσος και ο Θεμίτης Τοκλής. Να δούμε λίγο το Δημήτρη Τσάτσο, ο οποίος γεννήθηκε το 1859 στην Αθήνα, συγκεκριμένα στην περιοχή της Καπνικαρέας. Ήταν γιος του Ιωάννη Τσάτσου, του εμπόρου και πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου Αθηνών. Και όπως μας λέει παρακάτω, ναι, ιδιώτευσε σαν δικηγόρος και την περίοδο, για μια περίοδο διατέλεσε και μέλος του Δημοτικού Συμβουλίου Αθηνών. Ασχολήθηκε με την πολιτική και συνεργάστηκε με τον Δελη Γιώργη, τον Χαρίλαο Τρικούπη, τον Δημήτρη Ωράλη και αργότερα και με τον Ελευθέριο Βενιζέλο, του οποίου και αυτονού του έχουμε κάνει ίδρυμα. Εξελέγη για πρώτη φορά βουλευτής Ευρυτανίας στις εκλογές του 1899 και επανεξελέγει σε αυτές το 1905 ως βουλευτής Ετωλακαρνανίας και στις εκλογές του Αυγούστου του 1910, συγγνώμη. Αρχικά υποστήριζε την παράταξη του Δημητρίου Ράλη και μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο προσχώρησε στη Βενιζελική παράταξη ως φανατικός γαλλόφιλος. Δηλαδή γαλλόφιλος. Ξέρουμε ότι η Ελλάδα είναι προτεκτοράτο, το έχουν αναδείξει πολλοί υποψήφοι βουλευτές της Ελλήνων Συνέλευσης και ειδικά στις εκπομπές του Έλευσης TV. Έχει αποδειχτεί ότι ήμασταν προτεκτοράτο και όλοι αυτοί ήταν υπηρέτες των ξένων δυνάμεων και αυτός ήταν φανατικός γαλλόφιλος. Το 1920 λοιπόν ο Δημήτριος Τσάτσος ανέλαβε μαζί με άλλους τρεις δημοσιογράφους την διεύθυνση της εφημερίδας Εστία, δηλαδή έχουμε να κάνουμε και έχουν καταλάβει και τον ενημερωτικό χώρο, τα μέσα μαζικής επικοινωνίας όπως εφημερίδες, ενώ υπήρξε τέκτονας. Δηλαδή μας δίνει αμέσως την ταυτότητα αυτής της οικογένειας που έχει να κάνει με τη μασονία, τους τέκτονες, οι γαλλόφιλοι, γενικά οι υπηρέτες. Τη μία ήταν του Πασά, του Αλή Πασά, επί Οθωμανών και μετά ήταν υπηρέτες των μεγάλων δυνάμεων που κατέστησαν την Ελλάδα προτεκτοράτο. Για αυτούς λοιπόν, και ο Θεμιστοκλής Τσάτσος να δούμε λίγο, ο Θεμιστοκλής Τσάτσος γεννήθηκε στην Αθήνα το 1906, ήταν γιος του Δημητρίου Τσάτσου, πολιτικού και δικηγόρο. Μεγαλύτερος αδερφός του ήταν μετέπειτα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Κωνσταντίνος Τσάτσος, όπως μας λέει. Το 1936 εκλέχθηκε για πρώτη φορά βουλευτής με το κόμμα των Φιλελευθέρων και επιμεταξά εκδιώχθηκε, λέει, και εκτοπίστηκε στην Ανάφη και μετά στη Μήλο. Συμμετείχε ως εκπρόσωπος των Φιλελευθέρων στην ελληνική κυβέρνηση της Αιγύπτου. Έτσι, έχει πολλές πληροφορίες εδώ που πρέπει να ανατρέξουν, να ενημερωθούν και οι συνέλληνές μας για το τι σημαίνει. Ήταν υπουργός δικαιοσύνης, υπουργός, ναι, δικαιοσύνης για αρκετές φορές, αεροπορίας. Αντιπροσώπευση στην Ελλάδα στη σύνταξη του Κυμπριακού Συντάγματος, ενώ το 1961 διορίστηκε πρεσβευτής στη Βόνη, όταν ξέσπασε η υπόθεση Μέρτενε και επακολούθησε η παρέτηση του Υψηλάντη, στη θέση του διορίστηκε ο Θεμιστοκλής Τσάτσος. Λοιπόν,
Αυτή λοιπόν η οικογένεια αποφάσισαν το 1995 να τους κάνουν και ίδρυμα με το όνομα Θεμιστοκλής και Δημήτρης Τσάτσος, όπου το ίδρυσαν αυτό το ίδρυμα η Άννα Θεμιστοκλή Τσάτσου και ο Δημήτριος Θεμιστοκλής Τσάτσος, που το σύστησαν ως κοινοφελές ίδρυμα και με προεδρικό διάταγμα εγκρίθηκε η σύσταση αυτού του ιδρύματος ως ιδιωτικού δικαίου. Θα δούμε ότι ανανεώθηκε αυτό το ίδρυμα, τροποποιήθηκε στην εφημερίδα της κυβέρνησης στο φύλλο 183 του 2019, όπου προστέθηκαν άρθρα τα οποία δεν προβλέπονταν στο πρώτο. Καταρχήν να πούμε ότι αυτό το ίδρυμα ξεκίνησε με ένα ιδρυτικό κεφάλαιο, με ένα ιδρυτικό, να το δούμε λίγο, των 10 εκατομμυρίων δραχμών. Και εξακολουθεί, αν θέλετε να πάμε στο ΦΕΚ 183 του 2019, να πάμε στο άρθρο 3 που είναι η περιουσία και η πόρη, ξεκίνησε με το ποσό των 10 εκατομμυρίων δραχμών, γιατί πάντα, όπως είπαμε, τα κοινοφελή ιδρύματα πρέπει να έχουν μια περιουσία, αλλιώς δεν θεωρούνται κοινοφελή. Τα όπου η πόρη του ιδρύματος, αξίζει να δούμε ότι η πόρη του ιδρύματος είναι από τα δικαιώματα πωλήσεις βιβλίων του Θεμιστοκλή και του Δημήτρη Τσάτσου, επιστημονική βιβλιοθήκη που άφησαν, εισοδήματα από την εκμετάλλευση των περιουσιακών στοιχείων, οι τόκοι από τις καταθέσεις σε τραπεζικούς ή άλλους πιστωτικούς οργανισμούς, οι χρηματικές παροχές και οι επιχειρήσεις που δημιουργούν, καθώς και κληρονομιές και κληροδοσίες και δωρεές κάθε είδους, τακτικές ή έκτακτες, οποιοδήποτε φυσικού ή νομικού προσώπου προς το Ίδρυμα, οι σπράξεις από τη διάθεση δημοσιευμάτων και μελετών του Ίδρυματος, στο έψιλον τα έσοδα από τη συμμετοχή του σε ερευνητικά προγράμματα και χρηματοδοτείται από διεθνείς οργανισμούς και την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως θα δούμε και στην επίσημη σελίδα του, να δούμε τι προγράμματα ακριβώς. Και το νέο που μπήκε είναι η παράγραφο Z, όπου το Ίδρυμα δύναται να επενδύει τα κεφάλαιά του στα εξής περιουσιακά στοιχεία. Ομόλογα του ελληνικού δημοσίου, βλέπουμε δηλαδή ότι ασκεί οικονομική, έντονη οικονομική δραστηριότητα και την προσέθεσαν τώρα στην τροποποίηση του 2019. Ομόλογα κεντρικών τραπεζών ανεπτυγμένων χωρών, ομόλογα ελληνικού δημοσίου, και ομόλογα κεντρικών κυβερνήσεων τόσο στην πρωτογενή όσο και στη δευτερογενή αγορά, ομόλογα κρατικά χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έντοκα γραμμάτια κρατικά χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, επενδύει, έτσι, τα κεφάλαια του, μετοχές, ομόλογα και ομολογίες εταιριών, υψηλής κεφαλαιοποίησης ή αξιόγραφα, εξομοιούμενα με μετοχές, μερίδα αμοιβαίων κεφαλαίων. Και έτσι βλέπουμε ότι οι επενδύσεις αυτές είναι με τον όρο να γίνεται συνετή διαχείριση, όπως λέει εδώ. Επίσης, πάμε στο... άλλαξε στο άρθρο 5, σε σχέση με το ιδρυτικό, πρώτο ιδρυτικό, άλλαξε το Διοικητικό Συμβούλιο και από 23 μέλη που ήταν, 24 μάλλον μέλη που ήταν, έγινε 11 μελές.
Υποτίθεται ότι το Διοικητικό Συμβούλιο δεν πληρώνεται μόνο αν κάνει κάποια ταξίδια, ας πούμε, και πληρώνονται τα εωδικορικά του και τέτοια, αλλά πληρώνονται. Βλέπουμε ότι έχει, θα πάμε στο άρθρο 8, να δούμε ότι το Ίδρυμα κάνει και προγραμματικές συμβάσεις και δύναται να υπογράφει προγραμματικές συμβάσεις με ελληνικούς και αλλοδαπούς φορείς, όπως ιδίως διεθνείς οργανισμούς, εκπαιδευτικούς οργανισμούς του δημοσίου και του ιδιωτικού τομέα για την πραγμάτωση συγκεκριμένων δράσεων σε συνεργασία μαζί τους. Και πάμε στο άρθρο 9 να δούμε. Νέα, και αυτό είναι ένα νέο άρθρο που μπήκε το 2019 και αφορά Διευθυντή Διεθνών Προγραμμάτων και Έρευνας. Θέλω εδώ να κάνω μια παρένθεση. Στο ιδρυτικό ΦΕΚ του 1992 δεν υπήρχε μια επιτροπή η οποία οργάνωνε όλα αυτά τα οικονομικά και η οποία δεν πληρωνόταν. Υποτίθεται ότι ήταν αμυστή. Τώρα όμως, με την τροποποίηση, ορίσανε διευθυντή διεθνών προγραμμάτων και έρευνας, οι οποίοι πληρώνονται και τους οποίους διορίζονται με απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου. Και χρηματοδοτείται, λέει στο άρθρο 9, ότι με απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου, ύστερα από εισήγηση του Προέδρου, διορίζεται Διευθυντής Διεθνών Προγραμμάτων, και εδώ είναι το θέμα, και έρευνας, ο οποίος εξετάζει τη δυνατότητα δραστηριοποίησης σε προγράμματα που εμπίπτουν στους σκοπούς του Ιδρύματος και χρηματοδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, διεθνείς οργανισμούς ή άλλους φορείς, ο οποίος πληρώνει. Επίσης, προσθέθηκε το άρθρο 10, είναι ένα νέο άρθρο στην τοποποίηση, όπου διορίζεται και οικονομικός διοικητικός διευθυντής, ο οποίος πληρώνεται. Επίσης, προσθέθηκε και το άρθρο 11, όπου υπάρχει Διεθνής Επιστημονική Επιτροπή, έτσι, η οποία ενισχύει το συμβουλευτικά το σχεδιασμό και την υλοποίηση του προγράμματος. Τα μέλη της μπορεί να είναι τακτικά ή αντεπιστέλλονται και ορίζονται με απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου. Μιλάει παρακάτω για οικονομική διαχείριση, όλα αυτά. Θέλω να δούμε όμως λίγο τους σκοπούς του Ιδρύματος. Λίγο να πάμε δηλαδή πίσω και να δούμε τους σκοπούς του Ιδρύματος που είναι στο άρθρο 2, που είναι ίδιοι με το αρχικό ΦΕΚ, όπου η σκοπή του Ιδρύματος είναι η θεωρητική και εφαρμοσμένη επιστημονική και διεπιστημονική έρευνα στους τομείς του ελληνικού αλλοδαπού και ευρωπαϊκού δημοσίου δικαίου, της συνταγματικής ιστορίας, της πολιτιολογίας, η μελέτη του θεσμικού πολιτισμού των κρατών, μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ως θεμελίου για την οικοδόμηση της ενιαίας ευρωπαϊκής συνταγματικής τάξης, καθώς και έρευνα των πολιτιακών θεσμών, ιδιαίτερα στον τομέα της πολιτιστικής κληρονομιάς, σε εθνικό και διεθνές επίπεδο, και ειδικότερα στους σκοπούς του Ιδρύματος περιλαμβάνονται η επιστημονική συνδρομή για διαμόρφωση ένομων τάξεων σε τρίτες χώρες. Έτσι, οι ένομες τάξεις στις τρίτες χώρες και ιδιαίτερα στις νέες δημοκρατίες της Ανατολικής Ευρώπης, όπως μας λέει στην παράγραφο Α του άρθρου 1 του άρθρου 2, έτσι, ειδικότερα στους της Ανατολικής Ευρώπης και της κοινοπολιτείας ανεξάρτητων κρατών. Δηλαδή ανακατεύεται και με άλλες χώρες και δημοκρατίες, καθώς και εκείνες που βρίσκονται σε οποιαδήποτε μορφή σχέσης με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η έρευνα πολιτιακών θεσμών όπως εξελίσσονται,
η συγκριτική μελέτη, τέλος πάντων. Πάμε στην παράγραφο Ι, στους σκοπούς του άρθρου 2, έτσι, στην παράγραφο Ι, χορήγηση, που είναι νέα παράγραφος, χορήγηση οικονομικών ενισχύσεων για την προώθηση ερευνών και μελετών για την εξειδίκευση επιστημόνων σε τομείς που σχετίζονται με σκοπούς του Ιδρύματος και χορήγηση υποτροφιών για μεταπτυχιακές σπουδές σε τομείς που σχετίζονται με το ερευνητικό του αντικείμενο. Επίσης προστέθηκαν η ΙΑ παράγραφος, η συμμετοχή σε προγράμματα αναπτυξιακής και ανθρωπιστικής βοήθειας. Και ξέρουμε πολύ καλά ότι η ανθρωπιστική βοήθεια και τα προγράμματα ανάπτυξης χρηματοδοτούνται από την Παγκόσμια Τράπεζα, από τα Παγκόσμια Ταμεία και από τους φορείς που συνδέονται της Ευρωπαϊκής Ένωσης με αυτό. Η υλοποίηση επίσης έχει αναλάβει, ο σκοπός του είναι να υλοποιεί ερευνητικά προγράμματα στους τομείς δραπευστηριοποίησης του, η παροχή συμβουλών και συναφών επιστημονικών υπηρεσιών σε φυσικά ή νομικά πρόσωπα δημοσίου ιδιωτικού δικαίου στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, παροχή ανεξάρτητης εμπειρογνωμοσύνης και πιστοποίησης, προσέξτε, δίνει και πιστοποίηση αυτό το Ίδρυμα στο ΙΣΤΑΠ παράγραφο σε φυσικά και νομικά πρόσωπα δημοσίου ιδιωτικού δικαίου στην Ελλάδα και στο εξωτερικό σε πεδία που άπτονται της εφαρμογής του διεθνούς ευρωπαϊκής και εθνικής νομοθεσίας, καθώς και των διεθνών ευρωπαϊκών εθνικών προτύπων σε θέματα προστασίας των θεμελιωδών δικαιωμάτων. Υποδοχή φοιτητών στο ΙΖ και το Ίδρυμα μπορεί να συμμετέχει ως παρατηρητής σε διεθνείς οργανισμούς ή διασκέψεις που έχουν σχέση με τους σκοπούς του. Λοιπόν, αυτά είναι τα βασικά και θέλω να πάμε λίγο. Με συγχωρείτε, συγγνώμη κυρία Βαγενά, επειδή ήδη έχει περάσει αρκετά ο χρόνος, να πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και να επιστρέψουμε πάλι κοντά. Ένα ιερό, ελάνιο κείμενο μοίησης στη γνώση και στην αλήθεια ήρθε στην κατοχή κάθε Έλληνα ανθρώπου από τον δημιουργό του Αρτέμις Ώρα. Ένα ιερό, ελάνιο κείμενο που μέσα από τις τρεις θεματικές του ενότητες αποκαλύπτονται και αποδεικνύονται τεράστια μυστικά της ίδιας της οντολογίας, του σκοπού της ύπαρξης και του σχεδίου της δημιουργίας των Έλληνων ανθρώπων. Μυστικά που οι αποστάτες, δυνάστες των ανθρώπων, κρατούν κλειδωμένα για να μην βγει ποτέ ο άνθρωπος από το λίθαργο της αμάθειας και του ψεύδους. Μελετώντας αυτό το ιερό, ελάνιο κείμενο, ο καθένας μπορεί να αντιληφθεί, να διαπιστώσει και να κατανοήσει το παρόν και το ολικό παρόν, όπου είναι τα πάντα, διότι όλα και τα πάντα δημιουργούνται στο παρόν, όπου το ίδιο το παρόν είναι η ίδια, η πανίερη μοναδική, θείη δημιουργή Α. Παράγγειλε τώρα στα τηλέφωνα 216-898-10 και 690-9969-698 ή ηλεκτρονικά στο www.kosmotheasi.com. Μετά από αυτό το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, επιστρέψαμε πάλι μαζί και φυσικά κοντά μας εξακολουθεί να είναι η κυρία Βαγενά. Εγώ διαπίστωσα με αυτά που μας είπατε, κυρία Βαγενά, και με τον νόμο ειδικά, ότι μιλάμε για μια οικογένεια από τζάκι, έτσι μας είχαν μάθει από τα παιδικά μας χρόνια. Με παλιά, δηλαδή μια παλιά οικογένεια με γνωριμίες με τον Σουλτάνο, με τον Γάλλο ηγεμόνα και άλλα πολλά, και φυσικά η ίδια πλέον παίζει στην κρατική μηχανή, είτε ως βουλευτές, είτε ως δικηγόροι, είτε οτιδήποτε. Και φυσικά έχουν και αυτό το ωραίο ιδρυματάκι, το οποίο από ό,τι αντιλαμβάνομαι θα παίρνει και αρκετά. Έτσι δεν είναι, κυρία Βαγενά? Για θα ήθελα εδώ να μας πείτε, να μας δώσετε κάποια στοιχεία για να δουν και οι τηλεθεατές μας.
παίρνει όχι απλά αρκετά, υπεραρκετά και τα επενδύει κιόλας και προς το συμφέρον και των ίδιων των ιδρυτών και όσων μετέχουν σε αυτό το ίδρυμα, όπου υπάρχουν συγγενείς του Τσάτσου που έρχονται μέχρι σήμερα και ενδεικτικά να πούμε τον απολογισμό που έχουμε βρει για το 2019, ο οποίος δεν σημαίνει ότι είναι και αληθινός, αλλά φαίνεται ότι εκμεταλλεύεται έσοδα από ερευνητικά προγράμματα, συνέδρια και σεμινάρια, τα οποία χρηματοδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από τα Παγκόσμια Ταμεία, από τα κοινοφιλή προγράμματα που εγκρίνονται για την Ελλάδα και τα διαχειρίζεται, και ενδεικτικά θα πούμε ότι μόνο στα έσοδα στο νούμερο 4 από ερευνητικά προγράμματα έχουμε το ποσό του 1.296.544 ευρώ και 15 λεπτών, έτσι, πάνω από 1.000.000 μόνο για μία χρονιά έχει διαχειριστεί το Ίδρυμα για να κάνει τι, να δίνει συμβουλές, να κάνει έρευνες γύρω από το συνταγματικό δίκαιο και μάλιστα έχει και το Σύνταγμα Watch. Αν δούμε την ιστοσελίδα του, να πάμε λίγο να δούμε την ιστοσελίδα του, όπου το Ίδρυμα είναι Κέντρο Ευρωπαϊκού Συνταγματικού Δικαίου, είναι το Σύνταγμα Watch, παρακολουθεί το Σύνταγμα, όχι μόνο το δικό μας, αλλά και άλλων χωρών, όπως είδαμε και στην ίδρυση. Και επίσης αξίζει να αναφερθούμε και στην μια αγγελία που έβαλε πρόσφατα, μια αγγελία που έχει βάλει και θα την βρούμε μέσα στο site του, όπου το Ίδρυμα Θεμιστοκλή και Δημήτρη Τσάτσου, Κέντρο Ευρωπαϊκού Συνταγματικού Δικαίου, επιθυμεί να προσλάβει συνεργάτη οικονομικής διαχείρισης προγραμμάτων, τα καθήκοντα του οποίου, όπως μας λέει παρακάτω, είναι η οικονομική διαχείριση ευρωπαϊκών και διεθνών προγραμμάτων, όπως το European Commission Grants, Horizon 2020, Erasmus Plus, EuropeAid, World Bank, Παγκόσμια Τράπεζα και τα λοιπά. Όλα αυτά είναι κεφάλαια που τα διαχειρίζεται η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι διεθνείς θεσμοί και τα κατανέμουν για, υποτίθεται, για κοινοφελείς σκοπούς στα κράτη, γιατί είναι δικά τους κλίματα, είναι τα κληρονομικά μας κεφάλαια εκεί, τα οποία ετούνται έργα και παίρνουν χρήματα τα οποία τα αποδίδουν, είδατε πού, σε ένα από αυτά τα ιδρύματα που είναι του Τσάτσου και σε άλλα που θα δούμε παρακάτω που εκμεταλλεύονται αυτά τα κεφάλαια. Εδώ θα ήθελα να βάλετε μια ανωτελεία, κυρία Βαγενά, καθότι ο χρόνος μας έχει τελειώσει ήδη της εκπομπής. Δεσβευόμαστε να σας ζητήσουμε να μας τιμήσετε με την παρουσία σας, διότι αυτό το ιδρυματάκι βλέπω ότι έχει κι άλλο υλικό, το οποίο σίγουρα ενδιαφέρει και το σταθμό μας, αλλά φυσικά και τους τηλεθεατές της εκπομπής. Δεν ξέρω αν... Λοιπόν, ναι, κύριε Χατζηγιάννη, θα ασχοληθούμε με το τι είδους προγράμματα τελικά πληρώνεται από τα δικά μας χρήματα για να εκτελεί. Mm-hmm. Θα τα δούμε. Αν εξυπηρετούν τους Έλληνες και κατά πόσον. Γιατί ειδικά για το Σύνταγμα Watch βλέπουμε ότι δεν έχουμε δει καμία παρέμβαση από το Ίδρυμα το συγκεκριμένο για την καταπάτηση των συνταγματικών δικαιωμάτων και την καταπάτηση του συντάγματος που συμβαίνει κατά κόρον. Mm-hmm. Οπότε θα τα δούμε λεπτομερώς την επόμενη φορά και θα δούμε ακριβώς και τι έσοδα και έξοδα και πώς χρησιμοποιεί αυτά τα κεφάλαια, όπως φαίνεται μέσα από τους απολογισμούς που το ίδιο κάνει. Ωραία. Οπότε εδώ θα ήθελα να σας καλυφθήσω και φυσικά να σας ευχαριστήσω για την παρουσία και για όλα αυτά τα στοιχεία που μας δώσατε και φυσικά θα χαρούμε να τα ξαναπούμε και πάλι. Να είστε καλά, κύριε Χατζηγιάννη, τιμή μου, θα τα πούμε. Κοντά μας ήταν η κυρία Βαγενά Γεωργία, υποψήφια βουλευτής ΑΧΑΙΑΣ με την Ελλήνων Συνέλευσης.
μας άνοιξε ένα κεφάλαιο που λέγεται Ίδρυμα Τσάτσου, σαν συνέχεια, μιας και είχε προηγηθεί μια εκπομπή για τα ιδρύματα και τι ρόλο παίζουν στη χώρα μας. Μείνετε συντονισμένοι, γιατί απλά έρχονται και άλλα στοιχεία τα οποία ενδιαφέρουν τους πάντες, γιατί μιλάμε για χρήματα των Ελλήνων και μιας και ακούστηκε και για παγκόσμια, μάλλον από την Παγκόσμια Τράπεζα, κληρονομικά κεφάλαια των Ελλήνων, αντιλαμβάνεστε ότι τα πράγματα είναι αρκετά σοβαρά. Μείνετε συντονισμένοι καθημερινά στους δέκτες του Ράδιο Τάλος. Ακολουθούν φυσικά και άλλες εκπομπές, όπως και η συνέχεια μας με την κυρία Βαγενά, εκπομπή Πολίτης Οπλίτης με τον Μιχάλη Χατζηγιάννη. Καλό βράδυ σε όλους.